την απολύς των δούλων σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδαν οι οφθαλμοί μου το σωτήριόν σου, ο ετοίμασας και τα πρόσωπον πάντων των λαών, όσης αποκάλυψην εθνών, και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Υιός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Υιός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Υιός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και δίκαια ή και στους όρους των ονόματι. Παναγία Θεάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάσαι και τας αμαρτίες ημών. Δέσποτας η χώρη σου τας ανομίας ημί. Άγιε επίσκεψη και ίαση τας ασθενείας ημών. Ένε και του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και δίκαια ή και στους όρους των ονόματι. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέ η βασιλεία σου και ελθείτε το θέλημά σου. Ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει ημίν σήμερα. Και άφησε μη τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφρίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εισενέχεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στελώσει Κύριος ο Θεός την αγγίαν και αμόμητον πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ψυχή Αγία αυτού Εκκλησία όλη και νήσο ταύτη της αιώνας αιώνων. Αμήν. Δόξα Σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίς ημών Κύριε δόξα Σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Αγγελάκιε ευλόγησον. Ο ημάς τους ανθρώπους και διά την ημετέραν σωτηρίαν, τα φρικτά πάθη και των ζωοποιών σταυρών και την εκούσιον ταφήν σαρκή καταδεξάμενος, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και παρευχήμων Αποστόλων, των εν Αγίης Πατερών ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων και ιεματικών αναργύρων, των Αγίης Πατρός ημών Σπυρίδωνος,
Επισκόπου τριμηθόντος του Θαυματουργού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων, Ιωακήμ και Άνης, και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεού. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεού, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει πάντα ημάς καλημέρα, βοήθειά μας